Μόλις έβγαλα το κράνος, αυτό είναι αυτό το μαλλί εδώ τώρα, το έσχος. Δεν έχω ήρθε καν. Προσέξτε, ήρθε αυτό, το οποίο είναι ένα πακέτο, το οποίο πρέπει να το ανοίξουμε. Βήμα 1. Βήμα 2. Βήμα 3. Ταραν! Για να δούμε τι κάνουν εδώ οι Κινέζοι. Το έχω σκάσει, πρέπει να βάλω το μπουφάν μου. Αλλά θέλω να το ανοίξω. Πού είναι? Έλα ρε Κινέζε. Βήμα 9. Να το. Τώρα αυτός ο αριθμός πρέπει να φαίνεται, δεν ξέρω. Βήμα 10. Δείχνω τα χρόνια μου με αυτό το soundtrack. Card reader. Οδηγίες. Άντρες είμαστε. Ποιος τα θέλει αυτά? Και έλα μωρέ. Yes. Να το. Ωραίο βελουτέ. Με σκουπιδάκια. Ό,τι πρέπει. Εδώ τι έχει? USB. Type-C. Το μικρότερο καλό Type-C στον κόσμο. Ωραία θήκη. Καλή. Πλάκα έχει. Και τώρα Inception, βλέπετε και το κινητό. Τώρα θα μου πεις καλά ρε Στέλιο, τι είναι αυτό? Και τι ωραία παπλωματοθήκη, το ξέρω. Αλλά αυτό παιδιά είναι ένα μικρό emulator machine, το οποίο μάλιστα παίρνει και αυτές εδώ τις μπαταρίες της Samsung, που σημαίνει ότι δεν ξεμένεις ποτέ άμα θες. Και όπως βλέπετε είναι λίγο στην ομοιότητα, μοιάζει με ένα πολύ μικρό Game Boy Banana for Scale. Τα λέμε όταν το ανοίξω. Συμφωνείς? Ιδέα δεν έχεις. Λοιπόν, είναι κάποιες μέρες μετά και εδώ μπορείτε να δείτε το σημάδι από το αυτοκόλλητο, το οποίο δεν ξεκόλλησε, και τα σημάδια από τις γάτες μου, οι οποίες αποφάσισαν να μου διαλύσουν το μικρό ματ. Anyway, αυτό λοιπόν είναι ένα μηχανάκι το οποίο μου επιτρέπει να ξαναζήσω κομμάτια της παιδικής μου ηλικίας. Είναι από την εταιρεία Miyoo. Είναι κάποιες κονσόλες, retro κονσόλες βασισμένες πάνω σε Android και σε ένα σύστημα τέλος πάντων μπορεί να κάνει emulation. Το συγκεκριμένο δεν ήταν η πρώτη μου επιλογή, έγινε αργότερα όμως όταν είδα την τιμή του. Ωραία. Και θα σας πω στο τέλος για την τιμή του, γιατί θεωρώ ότι είναι μια πολύ καλή τιμή. Τώρα θα μου πεις γιατί σας νοιάζει όλα αυτά και τι κάνουμε αυτά στο κανάλι. Να σας πω κάτι. Είμαι gamer εν τέλει, κάτι το οποίο δεν το βάζω πλέον στο κανάλι και αυτά είναι θέματα που με απασχολούν, οπότε εγώ θα σας το πω. Μαζί με άλλα πράγματα, όπως παραστάσεις Μαρμελάδα Φράουλα στην Θεσσαλονίκη 14 Μαΐου και 11, 18 και 25 Μαΐου στο Οχητήριο, με πάρα πολύ ωραία πράγματα. Καταλάβετε, έχει πράγματα δηλαδή το βίντεο να δείτε. Λοιπόν, αυτό είναι η θήκη η οποία έρχεται μαζί. Να σας πω το εξής, τα είδατε και στο unboxing αυτό, τέλος πάντων αυτή είναι η φάση του. Ένα κακό είναι αυτές οι δαχτυλιές, οι οποίες εντάξει δεν μπορώ να πω ότι με ενθουσιάζουν. Ας φέρω ένα πανάκι. Εδώ είμαστε. Με βοήθησε πάρα πολύ ο Σωτήρης, unboxing specialist σε αυτό, γιατί είχε κάποια link και είχε κάποιες κονσόλες και μέσα από αυτόν κατάφερα να βρω ένα σωστό link της Banggood, το οποίο θα έρθει σπίτι. Το πήρα από την Banggood και έφτασε ακριβώς όποτε έλεγε ότι θα φτάσει, οπότε αυτό είναι καλό. Η μορφή του είναι ένα Game Boy παλιό, το οποίο έχει control όμως από το Super Nintendo. Έχει ένα έξτρα κουμπάκι εδώ και φυσικά κρατάει ακόμα το στυλ του αναλογικού volume και έχει και ένα L και ένα R, R2. Τώρα το μυστικό αυτού είναι ότι η μπαταρία του είναι μια repurposed μπαταρία της Samsung. Οπότε στην ουσία και μπορείς να έχεις δύο τέτοιες, γιατί είναι πάρα πολύ φθηνές, βγαίνουν τι κάνω, γύρω στο 10 ευρώ. Ή αν έχεις ένα παλιό Samsung κινητό, οτιδήποτε μπορεί να χωρέσει, αλλά προσέξτε καλά τα specs να είναι σωστά, μην βάλετε ό,τι να είναι και γίνει ζημιά. Ή μπορείς τέλος πάντων να αγοράσεις και να έχεις 2-3 σε περίπτωση που χαλάσουν. Γιατί αν μια συσκευή έχει μέσα μια μπαταρία η οποία ρε παιδί μου είναι κολλημένη πάνω στο τσιπάκι, ρε παιδί μου, είναι δύσκολο να την αλλάξεις, είναι δύσκολο να το μοντάρεις, όλα αυτά είναι πάρα πολύ δύσκολα. Τέλος πάντων. Βοηθάει να έχεις μια μπαταρία η οποία να μπορεί να αλλάξει. Τώρα πώς μπαίνει αυτό? Μπαίνει έτσι και κλείνει αυτό από πάνω και είναι σαν να κρατάς ένα πολύ πολύ μικρό Game Boy. Είναι πολύ μικρό, δηλαδή
ισούται με μία κάρτα. Αυτό είναι μια κάρτα από το Fabula, τέλος πάντων. Είναι περίπου όσο μία κάρτα, αυτό είναι κόλπο, είναι tease, όσο μία poker card. Δεν σας λέω τι θα κάνουμε, αλλά θα κάνουμε πράγματα. Τώρα, το κουτί μέσα έχει αυτό το πολύ όμορφο βελουτέ πράγμα που σίγουρα θα το λάτρευα και αυτό οι γάτες μου, και δίνει ένα καλωδιάκι πάρα πολύ μικρό. Δεν ξέρω καν αν είναι πρακτικό, ρε παιδί μου, αυτό το πράγμα. Δεν το έχω ανοίξει καν. USB-A σε Type-C. Εντάξει, αυτό είναι για να το φορτίσεις, δεν ξέρω πού. Πολύ μικρό. Και δίνει και αυτό, το οποίο μου κάνει εντύπωση γιατί δεν το περίμενα. Είναι ένα μικρό micro SD σε USB-A converter, USB 3 βλέπω εδώ. Βοηθάει και αυτό, έχει την πλάκα του. Πάρα πολύ ωραίο πακετάκι, δηλαδή, τι να πω τώρα, σοβαρά, είναι πάρα πολύ ωραίο και είναι πολύ καλή θήκη. Πάμε τώρα εδώ. Φορτίζει από εδώ είναι η κάρτα, εδώ είναι το jack. Το ηχείο είναι αυτό, είναι πάρα πολύ μικρό, αποδίδει ελάχιστα καλά κάποια συγκεκριμένα πράγματα. 3 LED τα οποία είναι ενδείξεις και το power button. Τώρα, αυτό που με έκανε εντύπωση είναι ότι ήρθε φορτωμένο με αυτήν εδώ την κάρτα. Ωραία. Η οποία κάρτα είναι no name και με τρομάζει λίγο, δηλαδή θα ήθελα να κάνω έναν κλόνο της σε κάποια φάση. Είναι 64, μου κάνει πάρα πολύ εντύπωση για την τιμή του πράγματος. Έχει μέσα γύρω στα 40 κάτι γίγα ελεύθερα και έχει μέσα ήδη φορτωμένα παιχνίδια, τα οποία επίσης δεν το περίμενα γιατί είναι παράνομο. Ενιχού, είναι φορτωμένο και το λειτουργικό εδώ πέρα. Είναι λίγο δύσκολο αυτό, θέλει ένα νυχάκι. Εγώ ως κιθαρίστας έχω το πλεονέκτημα να μπορώ να το κάνω, αλλά ίσως θέλει μια οδοντογλυφίδα για όσους δεν έχουν νύχια και όσες. Τώρα, κουμπάκι, ανοίγει και ας πάρουμε αυτά από εδώ. Αυτό είναι το boot time. Εντάξει, άνοιξε. Τώρα, εδώ πέρα μπορούμε να δούμε ένα λειτουργικό. Κάτσε κοντά στην κάμερα. Εδώ πέρα μπορούμε να δούμε το λειτουργικό του, το οποίο δεν ξέρω πού ακριβώς βασίζεται. Κάτσα ρέτρο πάει, ούτε ξέρω. Είναι κάτι Android, έχει εδώ κάποιες εφαρμογές. Δεν έχει Wi-Fi, δεν μπορεί να συνδεθεί στο ίντερνετ. Εδώ μπορείτε να πειράξετε διάφορα, γιατί η αλήθεια είναι ότι μπορεί να μην σας βολεύουν αυτά εδώ. Βλέπετε ότι είναι πάρα πολύ μικρό. Παρόλο που είναι πάρα πολύ ωραίο, πάρα πολύ cute, μπορείς να το κουβαλάς μαζί σου, είναι μικρό πρόβλημα το ότι... Εγώ γιατί αλλάζω τα κλειδιά τώρα εδώ. Μισό λεπτό. Λοιπόν, τα διόρθωσα. Okay. Λοιπόν, μπορείς να ρυθμίσεις το volume, μπορείς να ρυθμίσεις κάθε πότε κάνει hibernate, μπορείς να ρυθμίσεις, κάνεις factory reset, device info. Βλέπετε εδώ ότι είναι... Έχει διάφορα, 128 MB RAM και έχει καμιά 49 GB ελεύθερα, δεν θα τα χρειαστείτε. Ένα από τα πράγματα που με απασχόλησαν ο λίγον τι και ίσως είναι ένα μελανό του σημείο είναι το brightness και το ότι αυτό δεν είναι πολύ αυτόματο. Στο σκοτάδι αυτό είναι αρκετό, αλλά δεν μπορείς να το αλλάζει κάθε φορά. Εγώ το έχω σε μια γενική ρύθμιση γύρω στο 6, αλλά τα χρώματα έχουν τα θεματάκια τους. Η βασική πλατφόρμα τέλος πάντων είναι το game. Μπαίνετε στο game και εδώ έχει emulation το arcade, ό,τι μπορείτε να φανταστείτε, GB, GBA, Neo Geo, MS, MD, MAME, όλες αυτές τις κονσόλες, και παιδιά πάει μέχρι PlayStation 1 κανονικά, δηλαδή Mortal Kombat, Bloody Roar, τα παίζει κανονικά. Ας βάλουμε ένα Mortal Kombat που έχει και 3D γραφικά. Αργεί λίγο, είχε ένα boot γύρω στα 15 δευτερόλεπτα, λογικό είναι. Αλλά το ότι μπορείς να έχεις μαζί σου παιχνίδια από το PlayStation 1 όπως τα Final Fantasy, που είναι εκπληκτικά, αν και πολλά έχουν βγει τώρα στο PC, και να τα έχεις στην τσέπη σου, εμένα μου δίνει πολύ χαρά. Θα προσπαθήσω να το προχωρήσω λίγο. Ναι, εντάξει, δεν έχεις memory card. Εντάξει, τσεκάρει τώρα τη memory card που έχω εγώ στο PlayStation. Έλα μωρέ, τελείωνε. Λοιπόν, τώρα στο PlayStation αυτά δεν ισχύουν τα ΑΒ chips, είναι Χ, τετράγωνο, τρίγωνο και κύκλος, οπότε ίσως βολεύει και αυτό, δεν ξέρω.
Τώρα, το θέμα είναι αυτό, ότι ο αντίχειρας μου εμένα καλύπτει όλο το σταυρό, ο οποίος είναι πολύ design Game Boy, αλλά δεν έχει την ευληγησία του Game Boy, όπως και τα κουμπιά. Καμιά φορά ψιλοκολλάνε. Μένουν λίγο μέσα ή όχι. Γενικά όμως είναι μια πάρα πολύ καλή εμπειρία και για τα λεφτά του και για το σύνολο της φάσης. Δεν έχει frame drops. Παίζει κανονικά η ιστορία αυτή. Και τέλος πάντων βλέπετε, δεν έχει κάτι να πούμε. Δεν ξέρω να παίζω Mortal Kombat, αυτό μπορούμε να το συζητήσουμε όσο θέλετε. Αλλά ναι, τέλος πάντων, φτάνει, δεν έχει σημασία. Για να μπαινοβγείς στα παιχνίδια πατάς αυτό εδώ το κουμπί του μενού και σε βάζει σε αυτό το μενού, στο οποίο έχει το εξής πλεονέκτημα. Μπορείς να κάνεις save σε 10 διαφορετικά states κάθε φορά όπου είσαι στο παιχνίδι, οπότε δεν εξαρτάσαι πλέον και από το μηχανισμό save που έχει το κάθε παιχνίδι. Τώρα εδώ υπάρχει ένα θέμα με το interface, γιατί όσο παίζει το PlayStation αυτό είναι το χ που είναι όλο το ναι, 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 όχι, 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 αλλά όταν χειρίζεσαι το emulator machine το α είναι το ναι και το β είναι το όχι. Τώρα, ό,τι μπορείτε να φανταστείτε, τώρα για κάποιο λόγο εγώ έχω βαλθεί να παίζω Harvest Moon. Τα παιχνίδια παίζουν κανονικά, δεν υπάρχει κανένα απολύτως πρόβλημα, μέχρι και arcade και ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Εδώ σου κρατάει τα πρόσφατα, εδώ σου κρατάει τα αγαπημένα και δεν ξέρω πώς δουλεύει αυτό, και εδώ έχει κάποια έξτρα τα οποία δεν έχω καταλάβει ακόμη τι παίζει με αυτά. Η μπαταρία του είναι εδώ και το φόρτισα την ημέρα που το πήρα, έχω παίξει περίπου μια μισάωρο κάπου εκεί. Γενικότερα έχει κάποιες ατέλειες ίσως, δηλαδή σε σκοτάδι εδώ αρχίζει και φαίνεται λίγο το φως. Τα πλήκτρα, παρόλο που είναι καλά, φαίνεται ότι είναι καλά και το lag είναι πάρα πολύ ελαχιστοποιημένο, έχουν θεματάκια, δεν είναι όπως το Game Boy. Είναι μια πολύ μικρή συσκευή. Δεν ξέρω κατά πόσο μπορεί κάποιος να κάνει πολύ ωραίο gaming ή gaming το οποίο θέλει πάρα πολύ έντονες κινήσεις. Δηλαδή ίσως ένα RPG, κάτι σαν το Harvest Moon, το Super Mario World, ίσως είναι πιο κατάλληλο για αυτή τη συσκευή επειδή είναι μικρούλα. Αλλά όλα αυτά τα πήρα με 62 ευρώ, χωρίς τελωνείο, και είχε μέσα αυτό, την κάρτα μνήμης που θέλει αλλαγή σίγουρα γιατί μπορεί να την πατήσω, θέλει ένα cloning, και τη θικούλα μαζί με αυτά τα δύο που σας είπα. Το θεωρώ μια εξαιρετική τιμή, κάνουμε και ένα shutdown, για αυτά που προσφέρει. Συνήθως αυτά τα emulators φτάνουν το κατοστάρικο. Αυτό είναι μια πάρα πολύ καλή περίπτωση, η οποία έχει αλλάξει και λίγο τη φάση των emulator machines. Θα τσεκάρω αν θα μπορέσω σε κάποια φάση να πάρω το RetroPie το 2 Plus, ήθελα, αλλά τώρα ανακοινώθηκε το 3, οπότε δεν θα ασχοληθώ. Αν είστε λάτρεις των παλιών games και θέλετε μια μικρή συσκευή, η οποία δεν τεινάζει την μπάγκα στον αέρα και έρχεται και με μια θικούλα και είναι πάρα πολύ περιποιημένη, μπορείτε να τσεκάρετε το link από κάτω. Το link, εγώ δεν παίρνω τίποτα από αυτό το link, δεν ξέρω καν αν είναι link στο οποίο θα πάρει ο Σωτήρης, ας πάρει, ξέρω εγώ. Απλά το θεώρησα, επειδή το έψαχνα αρκετό καιρό να βρω τι θα κάνω με αυτή την ιστορία, θεώρησα καλό να σας το πω. Αυτά έχω να σας πω εγώ. Γεια σας, δείτε από κάτω για παραστάσεις, ή αν δεν έχουν βγει, τέλος πάντων τσεκάρετε στο Instagram μου, σε κάποια φάση θα βγουν.